ξανά σε ένα ακόμα βίντεο μου. Σήμερα θα δούμε την κίνηση Hip Twist Drop. Θα τη δούμε αναλυτικά, με μουσική, χωρίς μουσική και θα την εξηγήσουμε. Λοιπόν, έτοιμοι? Let's go! Πάμε! Για να ξεκινήσουμε και να ξεκινήσουμε πρώτα με το σώμα μας. Τι κάνει το σώμα μας? Έχω ελαφρώς λυγισμένα πόδια, μέσα είναι ο ποφός μου, στήθος έξω, ώμοι κάτω και ανοιχτά χαλαρά χέρια. Λοιπόν, τι κάνει το Hip Twist Drop? Έχουμε δύο κινήσεις που πρέπει να προσέξουμε. Η πρώτη κίνηση είναι το twist, όπως ακούγεται κιόλας. Η λεκάνη πηγαίνει μπροστά και πίσω, μπροστά και πίσω. Χαλαρά, μην ξεχνάμε το στήθος μας να είναι έξω. Οι ώμοι μας κάτω και πίσω. Twist, twist, twist. Το βάρος μου είναι και στα δύο πόδια προς το παρόν. Twist, twist. Ακριβώς. Και η δεύτερη κίνηση είναι τα drops προς τα κάτω, χωρίς βάρος. Π.χ. τώρα δεν έχω βάρος στο δεξί, εσείς το βλέπετε αριστερά, οπότε σηκώνω το γοφό μου προς τα πάνω, πάνω, κάτω, drop προς τα κάτω, η έμφαση μου δηλαδή είναι προς τα κάτω, πάνω και κάτω, πάνω και κάτω, πάνω και κάτω και μόνο κάτω, κάτω, drop, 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 drop. Πάμε λίγο να τα συνδυάσουμε αυτά τα δύο μαζί. Τι θα κάνουμε? Θα σηκώσω λεκάνη προς τα πάνω, θα πάω μπροστά, twist, χτύπω προς τα κάτω, σηκώνω πάλι λεκάνη, πηγαίνω προς τα πίσω, twist και χτύπω πίσω. Σήκωμα λεκάνη μπροστά, χτύπω, σήκωμα λεκάνη πίσω, χτύπω. Και ένα και δύο. Μπροστά και πίσω, μπροστά και πίσω, μπροστά και πίσω, μπροστά και πίσω, μπροστά και πίσω. Έτοιμες? Πάμε! Πάνω, μπρος, κάτω, πάνω, πίσω, κάτω, πάνω, μπρος, κάτω, πάνω, πίσω, κάτω και πάνω, κάτω, πάνω, κάτω. Ένα, έτσι, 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 φορ. Ένα, έτσι, φορ. Συμβουλές. Το σώμα μας είναι σταθερό, δεν ανεβοκατεβαίνει το ύψος, έτσι, είμαστε σταθεροί, λυγισμένα είναι ελαφρώς τα πόδια μου και κουνάμε μόνο αυτό το part. Okay? Οπότε σήκωμα λεκάνη, μπρος, twist, κάτω, σήκωμα λεκάνη, πίσω, twist και κάτω. 1, 2, 3, 4. Το σώμα μου μένει σταθερό. Μόνο εδώ, μόνο αυτό το part θέλω. Μπρος, πίσω, μπρος, πίσω, μπρος, πίσω, μπρος, πίσω, μπρος, πίσω, μπρος, πίσω. Ωραία, τα χέρια μένουν ανοιχτά, στήθος έξω δεν ξεχνάμε, ή εδώ, ή εδώ, ή εδώ πάνω, όπου θέλουμε και είμαστε άνετοι. Μην ξεχνάμε να χτυπάμε προς τα κάτω, drop, όπως λέει και η λέξη, οπότε χτύπω προς τα κάτω. Doom, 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 tap, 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 tap. Δεν ξεχνάμε να το κάνουμε και πρακτική και από τον άλλο γοφό. Μην είμαστε μόνο δουλεμένοι από τη μία μεριά, έτσι θέλουμε και όλες και από την άλλη. Οπότε και από εδώ, έτσι, twist, κάτω, twist, κάτω, twist, κάτω, twist, κάτω, twist, κάτω, twist, κάτω. Λοιπόν, πάμε να το χορέψουμε με μουσική.
δεν ξεχνάμε, το πόδι το μπροστινό δεν πηγαίνει πολύ δεξιά και αριστερά. Δεν πηγαίνει αυτό. Προσπαθεί να μένει σταθερό, γιατί θέλουμε μόνο το γοφό. Μπρος, πίσω, μπρος, πίσω, μπρος, πίσω. Το πόδι το μπροστινό προσπαθούμε να μένει σταθερό. Δεν πάει μαζί. Έτσι, μένει σταθερό, δηλαδή κλειστά ποδαράκια και μόνο γοφό, τάκ, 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 τάκ. Ας το δοκιμάσουμε με μουσική. Πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε μερικές παραλλαγές και τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε drop κάτω, κάτω και βήμα προς τα πίσω. Εγώ έχω το δεξί, εσείς το έχετε αντίθετα, αριστερά. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hip, twist, drop και πίσω. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Αυτή ήταν η κίνηση Hip Twist Drop. Εύχομαι να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε like, κάντε subscribe και εύχομαι να σας δω και στα επόμενα μου βίντεο. Επίσης, μην ξεχάσεις να με ακολουθήσεις και στο Facebook και στο Instagram Lia Vera Official. Σας περιμένω στο επόμενο. Γεια σας! Καλή πρακτική!